με ένα γλυκό και παιχνιδιάρικο βλέμμα, έτσι πίνοντας το δικό μου καφέ. Σήμερα έφτιαξα ένα διπλό ελληνικό σκέτο. Βασικά σκέτο καφέ πίνω πάντα και χωρίς να σκεφτώ το τι θα πω, γιατί συνήθως μιλάω αυθόρμητα, είπα να ανοίξω το μικρόφωνο και να σας πω τη δική μου αληθινή φράση για σήμερα τουλάχιστον. Σκεφτόμουν πριν λίγο μια πολύ δυνατή φράση που άκουσα πρόσφατα, ότι ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα σε αυτόν τον κόσμο είναι το να καταφέρνεις στη ζωή σου να είσαι παρόν στον εαυτό σου, στα θέλω σου, σε όλα. Και ακόμα πιο δύσκολο να το δηλώνεις διαρκώς το παρόν. Σε κάτι περίεργες εποχές σαν αυτή που ζούμε, που σχεδόν τα πάντα έχουν ισοπεδωθεί, οι αξίες, οι σχέσεις, οι άνθρωποι έχουν χάσει τον εαυτό τους και γενικώς βλέπεις πολύ έντονα τη θλίψη σε βλέμματα, ακόμα και σε ανθρώπους που δεν είναι μόνοι τους, είναι πραγματικά μόνοι τους. Εγώ έχω να πω ότι πρέπει να παραμένετε ο εαυτός σας, να αγαπάτε τον εαυτό σας για αυτό που είστε, να μην επιλέξετε να γίνετε κάτι διαφορετικό, γιατί αυτό προσδίδουν οι συγκεκριμένες εποχές, και στην τελική δεν έχει σημασία τι θα σκεφτεί κάποιος άλλος για εσάς. Όταν εσείς είστε εντάξει με τον εαυτό σας, αυτό αρκεί. Δεν χρειάζεστε κάτι άλλο. Απλά να μην σταματήσετε να πιστεύετε σε αυτόν και να είστε αληθινοί. Και σήμερα ήταν κοντά σας η Τζίνα. Εύχομαι να σας μετέδωσα λίγο από την θετική μου ενέργεια. Καφεδένιες καλημέρες, καλή δύναμη και καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Και μην ξεχνάτε να προσέχετε τον εαυτό σας, να τον αγαπάτε και να αγαπάτε και τους γύρω σας, γιατί αυτό είναι μεταδοτικό. Να τους δίνετε πάντα ένα ζεστό χαμόγελο. Πολλά φιλιά. Καλή συνέχεια.